Άνωση. Αρχή του Αρχιμίδη. Εργαστηριακή άσκηση 9. Στόχοι του πειράματος. Να δείχνεις πειραματικά ότι τα υγρά ασκούν δύναμη στα σώματα που βυθίζονται σε αυτά, η οποία ονομάζεται άνωση. Η άνωση έχει κατεύθυνση αντίθετη του βάρους του σώματος. Το μέτρο της άνωσης είναι ανάλογο του βυθισμένου στο υγρό όγκου του σώματος. Το μέτρο της άνωσης, όταν όλο το σώμα βρίσκεται βυθισμένο στο υγρό, δεν εξαρτάται από το βάθος στο οποίο βρίσκεται το σώμα. Η άνωση είναι ίση με το βάρος του υγρού που εκτοπίζει το σώμα. Θεωρητικές επισημάνσεις για το πείραμα. Όταν βυθίζουμε ένα σώμα σε ένα υγρό ή αέριο, ρευστό γενικότερα, τότε το ρευστό ασκεί στο σώμα δύναμη η οποία ονομάζεται άνωση. Η άνωση έχει κατεύθυνση αντίθετη του βάρους του σώματος. Το μέτρο της είναι ίσο με το βάρος του ρευστού που εκτοπίζει το σώμα. Η σχετική μαθηματική σχέση μας λέει ότι η άνωση είναι ίση με την πυκνότητα του ρευστού επί την επιτάχυνση της βαρύτητας επί τον όγκο, όπου β βυθισμένου είναι ο όγκος του ρευστού που εκτοπίζεται από το σώμα. Σε αυτή την εργαστηριακή άσκηση θα υπολογίσουμε την άνωση που ασκεί το νερό σε ένα πλαστικό κύλινδρο. Ο υπολογισμός θα γίνει με τη μέτρηση του βάρους του σώματος και της συνισταμένης του βάρους και της άνωσης όταν βυθίσουμε το σώμα μέσα στο νερό. Στη συνέχεια, βυθίζοντας διαφορετικό τμήμα του κυλίνδρου στο νερό, θα διαπιστώσουμε ότι η άνωση είναι ανάλογη του όγκου του σώματος που είναι βυθισμένος σε αυτό. Ακολούθως, θα παρατηρήσουμε ότι το βάρος του νερού που εκτοπίζει το σώμα, καθώς βυθίζεται σε αυτό, είναι ίσο με την άνωση. Τα απαραίτητα όργανα και υλικά που θα χρειαστούμε για το πείραμα φαίνονται εδώ μπροστά μας και συγκεκριμένα είναι ένα δυναμόμετρο 2 έως 2,5 νιούτον, ένα διαφανές δοχείο με χρωματιστό υγρό και ακροφύσιο εκροής, ένα μικρότερο δοχείο διαφανές και οπωσδήποτε θα χρειαστούμε ορθοστάτη, συνδέσμους, βάση στήριξης, καθώς επίσης και ένα κύλινδρο του Αρχιμίδη, ο οποίος αποτελείται από 2 κυλίνδρους, ένα με μορφή ποτηριού και 3 χαραγιές σε ίσες αποστάσεις μεταξύ τους και έναν συμπαγή κύλινδρο, ο οποίος και αυτός φέρει 3 χαραγιές σε αντίστοιχες ακριβώς θέσεις με τον κύλινδρο σε μορφή ποτηριού. Ο συμπαγής κύλινδρος έχει ακριβώς τόσο όγκο όσος είναι ο εσωτερικός όγκος του ποτηριού, ώστε να εφαρμόζει ακριβώς μέσα σε αυτό καθώς εισέρχεται. Εκτέλεση του πειράματος. Κρεμάμε τον κύλινδρο του Αρχιμίδη από το δυναμόμετρο και αργά αφήνουμε να ισορροπήσει. Καταγράφουμε την ένδειξη του δυναμομέτρου, στην περίπτωσή μας είναι στο 1,5 νιούτον, και από αυτό βγάζουμε το συμπέρασμα ότι το βάρος του κυλίνδρου του Αρχιμίδη είναι ίσο με 1,5 νιούτον, γιατί αυτός ισορροπεί και συνεπώς η συνισταμένη των δυνάμεων που ασκούνται επάνω του πρέπει να μας κάνει 0. Άρα το βάρος του θα πρέπει να είναι αντίθετο από την τάση του ελαττηρίου, η οποία καταγράφεται και από το δυναμόμετρο. Τα μέτρα λοιπόν των δύο αυτών δυνάμεων θα πρέπει να είναι μεταξύ τους ίσα και ίσα με 1,5 νιούτον. Αφού καταγράψουμε την ένδειξη του δυναμομέτρου για τη μέτρηση απλά του βάρους του σώματος, εκτρέπουμε το σύστημα τραβώντας το προς τα κάτω στα 1,9 νιούτον περίπου, σημειώνουμε την ένδειξη και επειδή γνωρίζουμε ότι το βάρος του σώματος είναι 1,5 νιούτον, βγάζουμε το συμπέρασμα ότι η δύναμη που ασκούμε εμείς τραβώντας προς τα κάτω θα πρέπει να είναι η διαφορά μεταξύ του 1,9 νιούτον και του 1,5 που ήταν το βάρος συσκευής, δηλαδή 0,4 νιούτον. Αφήνουμε μετά το σύστημα ξανά να ισορροπήσει και σε επόμενη στιγμή
Σπρώχνουμε το σύστημα προς τα επάνω, περίπου στα 0,9 νιούτον. Εδώ η δύναμη που μας δείχνει πλέον το δυναμόμετρο είναι η διαφορά των δυνάμεων ανάμεσα στο 1,5 νιούτον που ήταν το βάρος του σώματος και του 0,9 που δείχνει τώρα το δυναμόμετρο. Η διαφορά αυτή των 0,6 νιούτον είναι η δύναμη που ασκούμε εμείς προς τα άνω. Ξεκινάμε το πείραμα και βυθίζουμε το σύστημα των δύο κυλίνδρων στο υγρό μέχρι ότου φτάσουμε στην ένδειξη την πρώτη. Φυσικά θα ρεύσει νερό από το ακροφύσιο στο μικρό ποτηράκι και εμείς μας ενδιαφέρει, πέρα από τη συλλογή αυτού του νερού, να καταγράψουμε την ένδειξη του δυναμομέτρου όταν ο κύλινδρος έχει βυθιστεί στην πρώτη χαραγή. Εδώ ακριβώς καταγράφουμε την ένδειξη του δυναμομέτρου, η οποία είναι στα 1,3 νιούτον, και την ένδειξη αυτή καταγράφουμε στο φύλλο εργασίας, όπως μπορούμε να δούμε και δίπλα ακριβώς. Η ένδειξη του δυναμομέτρου είναι μικρότερη από το βάρος του κυλίνδρου. Επομένως το υγρό ασκεί δύναμη στον κύλινδρο με κατεύθυνση αντίθετη του βάρους. Η δύναμη αυτή ονομάζεται άνωση και το μέτρο της δίνεται από τη σχέση άνωση ίσον δύναμη από το δυναμόμετρο μείον βάρος του σώματος. Το υγρό που συλλέξαμε κατά την πρώτη εμβάπτιση του κυλίνδρου μέχρι την πρώτη χαραγή, το συλλέξαμε και το αποθηκεύουμε. Ακολούθως βάζουμε δεύτερο διαφανές ποτήρι και συνεχίζουμε τη διαδικασία μέχρι ότου φτάσουμε το κύλινδρο να είναι εμβαπτισμένος μέχρι τη δεύτερη χαραγή. Συλλέγουμε και πάλι το υγρό το οποίο εκραίει και σημειώνουμε και πάλι την ένδειξη του δυναμομέτρου όταν φτάσουμε μέχρι τη δεύτερη χαραγή. Στη συγκεκριμένη περίπτωση η ένδειξη του δυναμομέτρου όπως προκύπτει είναι στο 1,05 νιούτον. Αποθηκεύουμε και το υγρό το οποίο συλλέξαμε καθώς εκτοπιζόταν μέχρι τη δεύτερη χαραγή και τοποθετούμε τρίτο δοχείο έτσι ώστε να βάλουμε το κύλινδρο να βυθιστεί πλέον μέχρι την τρίτη χαραγή και να συλλέξουμε και πάλι το εκτοπιζόμενο υγρό αφού σημειώσουμε και την ένδειξη στον πίνακα του φύλλου εργασιών. Η ένδειξη, τώρα που είναι ο κύλινδρος βυθισμένος μέχρι την τρίτη χαραγή, είναι 0,8 νιούτον. Το τελευταίο μέρος του πειράματός μας είναι να συλλέξουμε το υγρό που θα εκρεύσει όταν ο κύλινδρος βυθιστεί ολόκληρος μέσα σε αυτό. Τότε θα κάνουμε και την τελευταία καταγραφή της ένδειξης του δυναμομέτρου, ώστε να μπορέσουμε να επεξεργαστούμε μετά τα πειραματικά δεδομένα τα οποία έχουμε. Ο κύλινδρός μας είναι ολόκληρος βυθισμένος και η ένδειξη του δυναμομέτρου είναι στα 0,5 περίπου νιούτον. Εδώ φαίνονται και καταγεγραμμένα όλα τα πειραματικά δεδομένα που έχουμε μέχρι αυτή τη στιγμή. Η ένδειξη του δυναμομέτρου δεν θα αλλάξει, ούτε θα εκρέψει περισσότερο υγρό,
ακόμα και αν βυθίσουμε βαθύτερα ακόμα τον κύλινδρο μέσα στη μάζα του υγρού. Πράγμα που σημαίνει ότι η άνοση από τη στιγμή που βυθίζεται όλο το σώμα μέσα στο υγρό δεν αλλάζει μέτρο. Καταγράφουμε όλες τις τιμές στον πίνακα που βρίσκεται αριστερά και μελετάμε από εκεί και μετά τον τρόπο μεταβολής της άνωσης με τον όγκο του βυθισμένου σώματος. Βλέπουμε ότι υπάρχει αναλογία, τουλάχιστον μέσα στα πειραματικά πλαίσια, μεταξύ του όγκου του βυθισμένου σώματος και της άνωσης και ότι αυτή η άνοση σταθεροποιείται σε τιμή μετά από το σημείο που όλο το σώμα βρέθηκε βυθισμένο μέσα στο υγρό. Αποσύραμε τον κύλινδρο από το υγρό και τον φέραμε σε τέτοια θέση ώστε η κάτω επιφάνειά του να είναι οριακά έτοιμη να ακουμπήσει στην επιφάνεια την ελεύθερη του υγρού. Ακολούθως προσθέτουμε ένα-ένα τα υγρά που συλλέξαμε πιο πριν κατά τη διάρκεια του πειράματος, όταν ο κύλινδρος εμβαπτίστηκε στην πρώτη, δεύτερη, τρίτη και τέταρτη χαραγή. Εδώ βάζουμε το υγρό που συλλέξαμε όταν ο κύλινδρος είχε βυθιστεί μέχρι την πρώτη χαραγή. Διαπιστώνουμε ότι γεμίζοντας τον κύλινδρο μέχρι την πρώτη χαραγή με το υγρό που συλλέξαμε, το κάτω μέρος του άλλου κύλινδρου βυθίζεται και εκείνο μέχρι την πρώτη χαραγή. Πράγμα που σημαίνει ότι το βάρος του εκτοπιζόμενου υγρού που πριν είχαμε συλλέξει και τώρα προσθέσαμε είναι ίσο με την άνοση που ασκεί το πιο πριν στο σώμα. Ακολούθως προσθέτουμε και το νερό που συλλέξαμε όταν ο κύλινδρος βυθιζόταν μέχρι τη δεύτερη χαραγή και διαπιστώνουμε ότι ο κύλινδρος τώρα βυθίστηκε μέχρι τη δεύτερη χαραγή του και το νερό που προσθέσαμε πάλι είναι ίσο με την άνοση που ασκείται στο σώμα. Στη συνέχεια προσθέτουμε σταδιακά και το νερό το οποίο είχε εκτοπιστεί μέχρι ο κύλινδρος να φτάσει στην τρίτη χαραγή και τέλος προσθέτουμε και το τελευταίο υγρό που είχαμε συλλέξει μέχρι ότου ο κύλινδρος βυθιστεί εξ ολοκλήρου μέσα στο υγρό. Βλέπουμε ότι συνολικά το υγρό που εκτοπίστηκε μέχρι ότου όλος ο κύλινδρος βυθιστεί μέσα στο υγρό έχει βάρος ίσο με την άνοση που είχαμε καταγράψει πιο πριν ότι ασκείται πάνω στο σώμα. Από εδώ και μετά δεν συλλέξαμε άλλο υγρό και δεν είχαμε και επιπλέον αύξηση της άνωσης. Γράψαμε προηγουμένως, μπορούμε να υπαλληθεύσουμε και την αρχή του Αρχιμίδη, την αρχή η οποία μας λέει δηλαδή ότι κάθε σώμα που βυθίζεται μέσα σε υγρό χάνει από το βάρος του τόσο όσο είναι το βάρος του εκτοπιζόμενου υγρού.